Δεν γίνεται. Αλλά κοιτούμε λίγο ακόμα. Το βράδυ θα ξαναγίνω. Σε 9. Α, μέσα. Πού να πάμε. Εκεί πάμε πάντα. Έχει διαβάσει τίποτα. Τι να μαλάκα, όλο μαλακίες πες. Έλα Φώτη! Άστρα! Να δούμε θα σηκώσουμε τρίτη το Μοντένας. Με Δευτέρα σηκώνεται, με πρώτη σηκώνεται, με τρίτη παίζεται. Μόνο με πιλότους. Το σήκωσε και όμως το σήκωσε. Και όχι έτσι από πίσω με πρώτη ο μαλάκας. Αλλά δεν σηκώνεται τίποτα τώρα. Να πάμε και στο γραφείο, μαλάκα. Κανένα σχόλιο αργά. Έλα, ναι ρε μαλάκα. Εντάξει, καλό το σχόλιο. Από την Παναγία σου με τραβάς σε μένα. Έλα, κάνω φωτογραφία, τι θα ανοιχτώσεις αυτό. Τα καούμε εδώ να πέρα από την κεραία. Κάτσε. Το έχουμε χαμένο από καιρό, θα κάνουμε την κεραία. Βλέπουμε μαλάκι. Θα λέω στην πάνω. Ρε μαλάκα, φωτογραφία κάτω εδώ.